τροχός. Όχι ρε μαλάκα. Γυρίζει ο τροχός. Άκου να δεις. Το ταξί γίνεται αγοραίο. Το μανιτάρι παρσιογόνο που φορούσε τον κόλπο και τα φρένα του τρυπάνε. Όχι ρε μαλάκα. Τελικά αποδείξτε τον έκοψες από το ταρυφόμετρο ή έτσι πήγες? Όχι, από δίπλα, τον κόλπο. Α, από δίπλα, όλα καλά το κατάλαβα. Το μανιτάρι γιατί έγινε παρσιογόνο δεν ξέρω ρε φίλε. Δεν ξέρω. Εγώ που σταματάς πρόεδρε εδώ στην τελείωση να πάρω ένα καφεδάκι να πιω. Ναι, ξέρω το Μίτσο, Καλό παλγαράκι, καλό. Και βρίσκω τον Γιάννη τον Ταρίφα. Σε πήγα μπουρδέλα αυτές τις ιστορίες να πω να χάσει την ώρα. Και κάθεται με λέει, έχει πάει λέει για διτσό σε ένα μπουρδέλο. Για πώς αφήγει έξω. Στο Βαθύλακο ξέρω το παλκάρι του Μπάμπη ρε που έχει ένα. Στο πατσακίδικο δίπλα της Ελληνικής. Λοιπόν, και πώς ανεβαίνει την Αδριανικοπούλου, στρίβεις και βγαίνεις σε παραλία Διονυσίου, τέταρτο στενό αριστερά και βρίσκεις έξω την κούρσα, γράφει το ταρέμετρο αφήτα και μπαίνει έξω να πάρει πάρει τσιγάρα. Και μπαίνει πελάτης μέσα και λέει, φεύγουμε. Κάτσε ρε φίλε το λέει. Ένα παιδί το τσιγάρο λέει να πάρει. Ναι, ωραίος. Λοιπόν, μπαίνει μέσα, μα πού πάμε λέει, και ήταν ο Βαθύλακοπούλος, το λέει Νέα Ευκαρπία. Κάτσε ρε φίλε λέει, Νέα Ευκαρπία λέει, έχω να πάρω, έχω κλείσει στο ραδιοταξί. Δεν με νοιάζει λέει πληρώνω. Και τον πήγε μαλάκα λέει τέτοιο να πούμε. Φιλαράκια αυτά τα μαλακισμένα της δουλειάς. Εγώ εκνευρίζομαι και με τους ποδηλάτες. Όχι ρε φίλε, μεγάλη τρέλα είναι μπάτσερ μαλάκα. Όχι ποδηλάτες ρε μαλάκα. Τον πελάτη πότε τον πάρω ρε φίλε. Τα κατάλαβα ρε φορέ κατανεύει. Εγώ τα καταλάβω. Εγώ με τους ποδηλάτες έρχονται οι ποδηλάτες με τα mountain και κατεβάζουν από 10 Δευτέρα 18η. Πού πας γαμώ την πουτάνα σου. Δεν μπορώ ρε φίλε. 30 χρόνια πάνω στο τιμόνι. 30 χρόνια πάνω στο τιμόνι. Τέτοια χαριστία δεν έχω βρει. 30 χρόνια άσε από παλιά. Με τη Χούντα την έβγαλε την άδεια. Ωραία χρόνια τότε. Από αυτή την υπόθεση δεν σαν να ταξί έβγαλα. Τι έγινε φίλε. Ποιος ρε, εγώ είμαι τα Αρήφας ρε. Στα αρχίδια μου λέει, τα Αρήφας είμαι εγώ στα αρχίδια μου λέει. Άμα σε πάρω κούρσα χέσε με. Το γυάλο κουφάλα. Γλάνια ρε, κουρσαγιό τους αρχίδια. Δεν κάνουμε. Να πούμε και μας κόβουν Γι' αυτό δεν έχετε καλή πιάτα. Αλλαξισμένα κολόπεδα να πούμε. Κολόπεδα. Αλλά, μην τα πω τώρα. Να μην τα πω. Άντε κλείσε.